Αυτοί οι οποίοι τόλμησαν να πούν ότι εμείς ξαφνικά θελήσαμε προεκλογικά δήθεν να ετοιμάσουμε μία Αλεξανδρούπολη, ένα Δήμο για τις επόμενες δεκαετίες, τους λέω ότι αυτό που κάνουμε είναι η συνέχεια από το 2015, όταν περάσαμε τον στρατηγικό σχεδιασμό του Δήμου Αλεξανδρούπολης 2015-2019. Σήμερα είμαι σε θέση να σας ανακοινώσω, ύστερα και από την μεσημεριανή συνεδρίαση του Διοικητικού Συμβουλίου της ΔΙΑΜΑΘ, όπου από εδώ και 15 μέρες συμμετέχω γιατί υπήρξε παρέτηση τριών δημάρχων και μπήκαμε τρεις καινούργιοι δήμαρχοι, Αλεξανδρούπολης, Κομωτινής και Μαρονίας Απόλ. Να σας πω ότι θα είμαστε ο πρώτος Δήμος που θα δημοκρατήσουμε μέσα σε ένα με 1,5 μήνα το εργοστάσιο των 25 εκατομμυρίων. Η πεζοδρόμηση της Κύπρου δεν είναι μια αποσπασματική κίνηση η οποία πεζοδρομεί έναν δρόμο δημιουργώντας πρόβλημα στους καταστηματάριους, τους 10 που ενεργοποιούνται εκεί πέρα και τελειώσαμε. Η πεζοδρόμηση της Κύπρου έχει να κάνει ούτως ή άλλως μαζί και με άλλες 5-6 πεζοδρομήσεις που συνέβησαν ήδη μαζί με την Κύπρου, αλλά θα συνεχιστεί η πεζοδρόμηση όλου του κομματιού από τη Βασιλέως Αλεξάνδρου μέχρι την Λεωφόρου Δημοκρατίας, από την Κούτουργιώτη μέχρι και την Ακαδημία. Θα πεζοδρομηθεί όλο αυτό το εμπορικό, παλιό, ιστορικό κέντρο της Αλεξανδρούπολης. Κατασκευή μια ολικού συγκροτήματος στον χώρο του Κάρπατου Αντιναμάς. Έχουμε λοιπόν εκεί 32 στρέμματα προκειμένου κάποια στιγμή να χτίσουμε σχολιά. Αλλά τα σχολιά μας είναι τα χτίζουμε και τα ζούμε μετά ποια είναι. Εκεί όμως έχουμε τη δυνατότητα στην Αλεξανδρούπολη των επόμενων δεκαετιών να έχουμε τη δυνατότητα με χρήση σχολείου εκπαίδευση να χτίσουμε σχολιά. Το ΚΤΕΜ. Σήμερα η τεχνική μου, η πολεοδομία, η χωροταξία με τον κύριο Μαστορόπουλο και τον κύριο Πορτοκαλίδη είχαν επαφή με το μελετητικό γραφείο εδώ στο Δημαρχείο, το μελετητικό γραφείο του ΚΤΕΛ, όπου αντισυμβαλώνουμε είναι το ΚΤΕΛ και αυτό το μελετητικό γραφείο. Πληρώνεται από το ΚΤΕΛ και υλοποιούν τη μελέτη με τις παρατηρήσεις που έκανε ο κ. Μαστορόπουλος και ο Πορτοκαλίδης. Εμείς επιθεωρούμε, βλέπουμε και ξεπεράσαμε βέβαια και το θέμα της ιστορικότητας όλου του συνδρομικού χώρου, όπως έχει προτείνει η αρχαιολογία της Ξάνθης, με τον της Ξάνθης, ξεπερνώντας το εμπόδιο της κατασκευής εκεί ενός ΚΤΕΛ μέσα από αυτήν την πρόταση.